Η ταινία του διαβόλου Brokeback Mountain τι επιπτώσεις είχε στη χώρα μας? Το παρακάτω βίντεο είναι μια προσφορά της Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Στην περήφανη ανδρική Ελλάδα όλα βαίνουν καλώς. Οι γελαδάριδες πηγαίνουν ανδρικά στις δουλειές τους, ακούγοντας ανδρικές μουσικές, έχοντας ανδρικές αφήσεις στο χώρο εργασίας. Μετά τη σκληρή ανδρική δουλειά μαζεύονται στην ταβέρνα το στέκι του βαρύ. Όλα αυτά όμως μέχρι τη στιγμή που προβλήθηκε η ακατανόμαστη ταινία. Γιατί μετά από αυτό όλα άλλαξαν. Και έτσι ξεσηκώθηκαν οι γυναίκες στο χωριό. Κατάρα μου να έχεις πάει ο κιτρινιάρ. Μη την κουλουτινίας μου το άκλεισες του σπίτι. Αχ καλέ το κίτσο το φωνάζουνε Αμάντα. Κι είμαι ένα Ραφαέλα του λένε τον άντρα. Τι κατάρα μου να έχεις.